Στις επιχειρήσεις εστίασης, κυρίως μέσα από την καθημερινή διαδικασία πλυσίματος, μεγάλες ποσότητες λιπών και ελαίων εισέρχονται στο αποχετευτικό δίκτυο, όπου στη συνέχεια ψύχονται και στερεοποιούνται, μειώνοντας αρχικά τη χωρητικότητα των αγωγών και δημιουργώντας προβλήματα εμφράξεων στη συνέχεια. Η λύση στα προβλήματα αυτά είναι η εγκατάσταση κατάλληλου εξοπλισμού παγίδευσης λιπών και ελαίων, που είναι οι γνωστοί λιποσυλλέκτες. Υπάρχουν δύο βασικές κατηγορίες λιποσυλλεκτών, εκ των οποίων η μία είναι οι παθητικοί λιποσυλλέκτες ή αλλιώς βαρυτικοί και οι αυτόματοι λιποσυλλέκτες, συναντώντας στην αγορά διάφορους τύπους και για τις δύο κατηγορίες. Εδώ βλέπουμε έναν αυτόματο λιποσυλλέκτη με απλό σχεδιασμό. Στην είσοδο υπάρχει ένα διάτριτο καλάθι, στο οποίο εγκλωβίζονται τα στερεά απόβλητα, ενώ στη συνέχεια τα υγρά απόβλητα περνάνε στην κεντρική δεξαμενή και μέσω βεβαιασμένης υπερχείλησης από αυτό το σημείο συγκεντρώνονται στο εξωτερικά τοποθετημένο δοχείο τα υγρά απόβλητα. Στη συνέχεια, το αποφορτισμένο από λίπη και έλαια λίμα περνάει στο αποχετευτικό δίκτυο. Πήραμε μία επιστολή από την ΕΙΑΘ που μας παρουσίαζε όλα τα προβλήματα που δημιουργούν τα λίπη και τα λάδια της επιχείρησής μας, που περνούν στο δίκτυο αποχέτευσης. Μας εξηγούσε πώς θα μπορούσαμε εμείς να βοηθήσουμε, ώστε να μην έχουμε βουλωμένες αποχετεύσεις στο μαγαζί μας και να προστατέψουμε το περιβάλλον και τη Θεσσαλονίκη. Στη συνέχεια, μας επισκέφτηκε εξειδικευμένος συνεργάτης της ΕΙΑΘ, μας μίλησε για τα προβλήματα στις αποχετεύσεις και μας εξήγησε τι κερδίζουμε από το πρόγραμμα αποχέτευσης χωρίς λίπη. Τώρα πλέον έχουμε βάλει τον κατάλληλο λιποσυλλέκτη, είμαστε νόμιμοι και έχουμε γλιτώσει από βουλωμένους αγωγούς και δυσοσμίες. Και φυσικά έχουμε γλιτώσει από έξοδα για ξεβουλώματα, καθαριστικά κτλ. Καθαρό περιβάλλον μέσα και έξω από το μαγαζί, ικανοποιημένοι εργαζόμενοι, χαρούμενοι πελάτες. Στην ΕΙΑΘ, με το πρόγραμμα Αποχέτευση με λίπη, να μας λείπει, επενδύουμε ξεκάθαρα στην πρόληψη. Θέλουμε να περιορίσουμε όσο γίνεται περισσότερο τα προβλήματα που προκαλεί η ανεξέλεγκτη απόρριψη λιπών και λαδιών στις αποχετεύσεις. Αυτό που κάνουμε στην ουσία είναι ότι καλούμε τις επιχειρήσεις να συμμορφωθούν με τις νομικές τους υποχρεώσεις, ώστε να καταλήξουν να πάρουν άδεια αποχέτευσης υγρών αποβλήτων. Κατευθύνουμε και στηρίζουμε τους καταστηματάρχες σε όλη τη διάρκεια διαδικασίας έκδοσης άδειας. Αρχικά τους στέλνουμε τις επιστολές και το έντυπο υλικό, επισκεπτόμαστε τα μαγαζιά τους, συζητάμε για τα προβλήματα, τις λύσεις και τη διαδικασία που πρέπει να ακολουθήσουν. Αποτυπώνουμε τον εξοπλισμό και τα σημεία εισόδου των αποβλήτων στο δίκτυο. Θέλουμε πραγματικά μια αποχέτευση χωρίς λύπη για το καλό το δικό μας, της πόλης μας, του περιβάλλοντός μας.